Και στο πιάσω δεν θα έρθεις. Θα βρεις και το περάσουμε. Μα δεν θα το βρούνε. Δεν θα το βρούνε για να βρουν την πελάτα. Θα το πάρει ο κάτω στο πραγματοφόρο το πάρει. Θα ήταν 45.000. Άρα σου παρακαλώ. Ποιος είναι? Έλα ρε Κοσμή. Τι να κάνω ρε φίλε, κάμψε εδώ. Και μου σπάω το μαγαζί. Το βράδυ. Τι έλα ρε μαλάκα. Και να το σου πω. Σήμερα 2 ώρα το βράδυ. Από την πόρτα μπήκανε, την πόρτα μου σπάσανε. Την πόρτα ρε μόνο, τίποτα άλλο. Δεν αφήνω εγώ. Μαλάκα μου σπάσανε την πόρτα του μαγαζιού, το βράδυ, 2 ώρα. Πρέπει να έχω πόρτα. Τι λέει ρε μαλάκα. Περίεργα. Ποιος ήταν, καλά. Γαμιόλα. Σου μοιάζει λίγο και εσένα, Και την πέτρα ρε μαλάκα. Την πέτρα δεν θα πάρει μαλάκα, είναι εργαλείο. Για τα χέρια του είναι γυμνά, δεν φοράει γάντια. Τι εργαλείο είναι, γιατί πιάνει εκεί πέρα τίποτα νομίζω. Πέτρα από την πόρτα. Μένω στην πέτρα. Δεν ξέρω. Δεν νομίζω. Μόνο σε λίγες επιφάνειες εμένα.